γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω ότι όλοι είστε μια χαρά και σήμερα θα κάνω μια ιστορία που όλοι σας ήθελαν να ξέρουν. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει αυτό το σήμα αφού το έχω κατεβάσει για όλη τη νύχτα νομίζω. Σε μένα μου δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το μικρόφωνο, δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχω ακουράσει και εγώ ελπίζω ότι θα κάνω πάρα πολύ ωραίο ρεκόρντ αφού το έκανα πριν και δεν ήταν καλό. Και σήμερα θέλω να σας πω πως ήταν η πρώτη μου φορά που πήγα στην Ελλάδα. Εγώ σκεφτόμουν τι ιστορία πρέπει να σας λέω. Έχω πολλές ιστορίες πως είναι πόσο δύσκολο για μένα με όλα αυτά τα σπίτια στην Ιταλία και πως για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρω που μπορώ να ζω. Μα αυτό είναι πάρα πολύ νομίζω τώρα για μένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσω τώρα. Μα εγώ ελπίζω ότι θα είμαι μια χαρά στο μέλλον και θα μπορώ να σας το πω. Και να αρχίσουμε, ήμουνα στο πανεπιστήμιο, όποιοι δεν ξέρουν ότι σπούδασα την ελληνική και αγγλική μετάφραση και συγγνώμη δεν μιλήσω πάρα πολύ ωραίο όπως και άλλοι, μα πρέπει να έχεις πολύ ωραία πρακτική και εγώ δεν έχω νομίζω τώρα κανένα να μιλήσω την ελληνική γλώσσα. Είναι πάρα πολύ σπάνια που συναντώ κάποιον και μπορώ να μιλήσω την ελληνική γλώσσα. Έπρεπε να αλλάξω αυτό το μικρόφωνο και υπήρχαν οι συμμαθητές μου που πήγαιναν στην Ελλάδα και ήταν το δεύτερο μου έτος, ή τρίτο έτος που σπούδασα στο πανεπιστήμιο μου και δεν είχα πάρα πολύ ωραία πρακτική και αυτά τα κορίτσια πήγαινε στην Ελλάδα. Οι συμμαθήτριες μου, εγώ ξέρω ότι μία από αυτούς με κοιτάζει στο YouTube, είναι το subscriber μου, εγώ δεν ξέρω αν κοιτάζει τώρα, μα όταν γύρισαν πίσω είχαν μόνο πάρα πολύ ωραία βαθμοί και σκεφτόμουν ότι πρέπει να πάω στην Ελλάδα και εγώ αφού θέλω και εγώ να μιλήσω πάρα πολύ ωραία και ήθελα πάρα πολύ να είμαι μεταφραστής, να είμαι μεταφράστρια και είχα αυτό το σκοπό και είπα στη μάνα μου και εγώ η οικογένειά μου δεν είναι rich, η οικογένειά μου είναι απλή και είναι πάρα πολλά λεφτά να πηγαίνει στην Ελλάδα αφού ήταν η πρώτη μου φορά που έπρεπε να πάω εξωτερικά και πρέπει να κάνεις και το βίζα. Ήταν ο καιρός ότι δεν είχαμε καθόλου αυτό το πώς να το πούμε, όταν μπορείς να πας χωρίς το βίζα εξωτερικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι. Και έπρεπε να κάνω και τα βίζα και να πληρώσω και εγώ θυμάμαι ότι υπήρχε ένα λεωφορείο που πήγαινε από την πόλη μου και πήγαινε στην Ελλάδα, στην Θεσσαλονίκη και Θεσσαλονίκη ήταν η πρώτη μου ελληνική πόλη που έχω επισκεφτεί, ναι. Και ο δρόμος δεν ήταν πάρα πολύ απλός ο δρόμος και έχω ετοιμάσει, αγόρασα και το φαΐ, αγόρασα πολλά πράγματα αφού ήθελα να πάω για ένα μήνα. Ήθελα να πάω για ένα μήνα στην Ελλάδα και υπήρχε μια γυναίκα αυτή είναι κάπου από την οικογένειά μου, μα είναι κάποιον, δεν μπορώ να πω, δεν έχεις θεία από την θεία και αυτή έμεινε στην Ελλάδα για πολύ καιρό και εγώ είχα το τηλέφωνο της και εγώ θυμάμαι πως την έγραψα στο Skype. Να το θυμηθείτε πως είπα ότι την έγραψα στο
πίσω, μπλα μπλα μπλα. Εγώ δεν ήμουν ποτέ εξωτερικά, μα είχα αυτό το σκοπό στο μυαλό μου και λόγω αυτό δεν έκανα πάρα πολλά σχέδια. Το σχέδιο ήταν να πάω στην Ελλάδα και να κοιτάζω και να βρω δουλειές, ξέρω. Και η μέρα έχει έρθει, η μητέρα μου με είπε γεια και πήγα σε αυτό το λεωφορείο. Ήθελα να έχω κάποια δάκρυα που δεν ήξερα τι θα είναι, μα από την άλλη πλευρά ήθελα πάρα πολύ να πάω στην Ελλάδα και εγώ. Και εμείς πηγαίναμε, ο δρόμος ήταν λίγο παράξενος αφού υπήρχαν πολλές γυναίκες που δουλεύουν και δεν μπορώ να πω όταν ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι όταν είπα ότι θα πάω στην Ελλάδα και θέλω να βρω δουλειές και έχω μία συνταγή, μία συμβουλή: όταν πάτε κάπου δεν πρέπει να πείτε για κανένα σχέδια αφού δεν ξέρουμε τι τύπο κόσμου είναι κοντά μας. Και ήταν κάποτε έτσι και όταν έχουμε φτάσει, νομίζω Μολδαβία, ήταν λίγο δύσκολο αφού αυτοί οι άνθρωποι που ελέγχουν είσοδος της χώρας, είσοδο της χώρας δεν ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι και αυτές οι γυναίκες, μα εγώ θυμάμαι όταν ήταν μια γυναίκα δίπλα μου που ήταν μια χαρά. Εγώ δεν θυμάμαι πολύ ωραία τώρα, μα για αυτή την ιστορία εγώ δεν θυμάμαι πως μιλούσα με αυτήν την αυτό το κύκλο. Εγώ δεν θυμάμαι, μα αυτή είπε για ποιο λόγο έχω έρθει στην Ελλάδα, δεν θα με βοηθήσει καθόλου. Και μπορούμε να πούμε αυτό ήταν το τέλος μου. Έχω φτάσει Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω που πρέπει να πάω. Τώρα εγώ ξέρω για το Booking, για το Airbnb, για όλα αυτά τα πράγματα, μα αυτό ήταν, δεν θυμάμαι, 2013, δεν θυμάμαι, ναι, ή 14, κάποτε έτσι. Εγώ δεν ήξερα τίποτα πρώτη φορά στο εξωτερικό. Και υπήρχε μια κοπέλα, πάρα πολύ ωραία κοπέλα από την Ουκρανία, από την πόλη μου, που μου είπα ότι μπορώ να πάω με αυτή, με το δωματιό της και να είμαι εκεί για μια νύχτα και ήταν κάποτε, μάμα μία, τόσο ωραίο, αφού δεν το πίστευα, δεν είχα τίποτα κούραση, δεν είχα τίποτα, για μένα σορκαρίστηκα τόσο πολύ. Και όταν φτιάξαμε στο δωματιό αυτής της κοπέλας ήταν μια χαρά. Είχαμε το φαΐ και την επόμενη μέρα αυτή έπρεπε να πάει εσποσές για την δουλειά, δεν θυμάμαι που έπρεπε να πάει. Και εγώ είχα όλη την μέρα και τι έκανα όλη την μέρα. Εγώ πήγαινα στην Ακρόπολη, εγώ πήγαινα αφού είναι αυτή η τάφη του Σοκράτη και στο πάρκο που είναι κοντά, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και όταν έρχεται το βράδυ εγώ δεν θυμόμουν καθόλου πως πρέπει να γυρίσω πίσω και δεν είχα τίποτα να κάνω και εγώ πήγα στο μέτρο και εγώ καθόμουν στο μέτρο και πήγαινα από την πρώτη στάση την τελευταία στάση και πάλι και πίσω. Έκανα 2-3 κύκλες, αυτό έκανα και μετά εγώ δεν ξέρω, άρχισα να τριγυρίσω. Θυμόμουν αυτή η στάση που ήρθα στο μέτρο το πρωί, γύρισα πίσω και υπήρχε και άλλη γυναίκα με ποιον αυτή η κοπέλα έχει νοικιάσει αυτό το διαμέρισμα και αυτή η κοπέλα, ή μπορούμε να πούμε γυναίκα, δεν της
λέξεις στην ιταλική γλώσσα. Πώς είναι αυτό? Δεν θέλω να πω, εγώ δεν ξέρω η λέξη γόμενο είναι πάρα πολύ κακό ή όχι. Μα είχε αυτόν τον άντρα και έχει σκεφτεί ότι θα θέλω να κάνω κάτι με αυτόν τον άντρα. Μα είπε ότι το πρωί πρέπει να πάω κάπου και μου έδωσε το κινητό των άλλων δωματιών, του άλλου δωματιού στην πόλη, μα με άλλους Ουκρανούς, και έχω κάνει ένα call και αυτοί είπαν ότι ναι, ωραία, μπορείς να πας αύριο, και αύριο έρχεται και πήγαινα εκεί. Με βοήθησε αυτή την κοπέλα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη ότι αυτή με βοήθησε, αφού δεν ήξερα τι πρέπει να κάνω. Και μετά όταν έχω έρθει σε αυτό το άλλο δωματίο, μπορούμε όχι να πούμε και το δωματίο, το διαμέρισμα, πάρα πολύ μικρό διαμέρισμα, και έμειναν εκεί περίπου 3-4 άτομα και ήμουν εγώ είχα μόνο ένα κρεβάτι και πλήρωσα, εγώ νομίζω, για ένα ακόμα μέρα, αφού υπήρχε το λεωφορείο που θα πάει πίσω στην πόλη μου, και έχω κάνει ένα booking και για το λεωφορείο. Και υπήρχε και το άλλο άντρα εκεί που μιλούσε με μένα με διαφορετικά πράγματα για τις γυναίκες, μα εγώ ήμουν τόσο νέο άνθρωπο ότι δεν κατάλαβα καλά ότι ήθελε να πω. Μα δόξα τω Θεώ ότι εγώ είχα μόνο μία μέρα εκεί και έχω γύρισα πίσω. Δόξα τω Θεώ, μα ήταν η πρώτη μου φορά στην Ελλάδα. Εγώ θυμάμαι πως πήγαινα με αυτόν τον άντρα μετά για κάποιο shopping. Δεν θυμάμαι τι αγόρασα, νομίζω ότι αγόρασα κάποιες ντομάτες, αφού στην Ουκρανία ήταν πάρα πολύ ακριβό, ήταν χειμώνας. Αγόρασα ντομάτες, αγόρασα κάποια περιοδικά στα ελληνικά. Ναι, αφού σε μένα μου, να σας πω, αρέσει πάρα πολύ τα περιοδικά με διαφορετικές γλώσσες. Δεν αγόρασα πολλά και ήμουν τόσο χαρούμενη όταν γύρισα πίσω και μπορούσα να πω ότι κοιτάξτε, ήμουν στην Ελλάδα, μα ο κόσμος δεν ήξερε όλες αυτές οι ιστορίες. Ναι, τώρα σκέφτομαι ότι ήταν λίγο τρομακτικό, αφού εγώ δεν ξέρω αυτήν την γυναίκα που έπρεπε να κάνει κάτι, αφού νομίζω ότι δεν είναι μια χαρά αν κάποιος που ξέρει από μακριά, μα ξέρεις ότι είναι από τον τόπο σου και δεν μπορείς να βοηθήσεις ακόμα. Μα να σας πω και από την άλλη πλευρά, κανείς δεν χρωστάει τίποτα σε κανένα και εγώ δεν ξέρω την κατάσταση τι ήταν με αυτή και έχω πάρα πολλές ερωτήσεις και για μένα. Μα δόξα τω Θεώ, όταν μετά από αυτό, όταν έχω τελειώσει οι σπουδές μου, εγώ ήμουνα στην Ελλάδα και ήταν διαφορετικό, ήταν πάρα πολύ διαφορετική εμπειρία. Μα να σας πω, υπάρχει και κάποια positive πλευρά από όλα αυτά, αφού μετά από αυτό σε μένα μου άρεσε πάρα πολύ να ταξιδέψω. Δεν ξέρω, ήταν δύσκολο, μα αυτή την αδρεναλίνη με όλα αυτά που έγινε, σε μένα μου άρεσε πάρα πολύ να έχω αυτή την εμπειρία. Δεν ξέρω, ίσως αυτό το σοκ, όλα αυτά, μα νομίζω ότι πρέπει να έχει κανείς κάποιες ιστορίες αυτές που αλλάξουν τις ζωές, αφού μετά από αυτό άρχισα να κοιτάζω πως άλλοι ταξιδεύουν, τι κάνουν, και τώρα ξέρουμε και για το Booking και για το Airbnb, μα τότε δεν έχω κανένα ιδέα. Και ναι, ήταν λίγη ιστορία μου. Εγώ δεν ξέρω αν θέλετε να ακούσετε
αυτό που